Ωραία. Από τη στιγμή που ήταν τα άρθρα μη ορατά στο κοινό, γιατί συνεχίσανε Σωστό. να... Επειδή λοιπόν μου είπες και εσύ, Νίκο, ότι δεν το έχω δει το κύμα, αλλά μου το λες εσύ, ο Χαραλαμπόπουλος προσπαθούσε και επιχειρούν όντως να υποβαθμιστεί το γεγονός. Καλό είναι κάτι να υποθεί σήμερα. Κάτι παραπάνω από όσα έχουν υποθεί. Η επιμονή τους ήταν το ποιες είναι οι πηγές μου. Και αυτό είναι και το επικίνδυνο του πράγματος. Οι μπράβοι ήρθαν καταρχάς δια της βίας, δια των απειλών της ζωής μου, να αποσπάσουν τις πηγές μου. Μιλούσε ο Μπουρνάζος με τον Μαρινάκη στο κινητό και τον ρωτούσα, με πιστεύεις ότι μπορεί να είναι αυτό, γιατί είχα πει ένα όνομα για να μπλοφάρω, το οποίο δεν έχει καμία σχέση ο άνθρωπος. Και για να εκτονώσω λίγο την κατάσταση, γιατί από μικρός είχα μάθει να διαχειρίζομαι τους φόβους μου και δεν το παίζω ήρωας, δεν σημαίνει ότι δεν φοβήθηκα εκείνη την ώρα, αλλά θα δείτε ότι είχα μια αξιοπρέπεια έναντι άλλων που ήταν σε πανικό. Λοιπόν, το πρώτο που ήθελε να αποσπάσει ήταν οπωσδήποτε τις πηγές μου. Το δεύτερο δεν ήταν μόνο ότι θέλανε να αναρτήσω ένα κείμενο που θα ζητάει συγγνώμη. Το επικίνδυνο επίσης για τη δημοκρατία είναι όχι ότι επέβαλαν το συγγνώμη με απειλές και με αρπαγές. Μπράβοι. Το επικίνδυνο για τη δημοκρατία της χώρας είναι ότι μου ζητούσαν στο κείμενό μου να εμπλέκω τον Πρωθυπουργό της χώρας, τους συνεργάτες του Πρωθυπουργού, το περιβάλλον της εισαγγελέα Τζίβα. Θέλοντας να δείξουν διασύνδεση Μαξίμου με Τζίβα και να ακυρώνουν με αυτόν τον τρόπο την υπόθεση του Νουρουάν. Για να εξηγιόμαστε. Και ικανοποιήθηκαν με ένα κείμενο που τους ανήρτησα προς αυτή την κατεύθυνση. Έλεγα κάτω-κάτω και το συγγνώμη και στο συγγνώμη, όπως έχω ξαναπεί, σταμάτησαν. Ικανοποιήθηκαν. Όμως εγώ παρακάτω εξηγούσα τι θα γίνει. Ήτανε ξεκάθαρο ότι γράφω ένα κείμενο για να μπλοφάρω, να εκτονωθεί εκείνη τη στιγμή η κατάσταση, να μπορώ να την πάρω εγώ στον έλεγχό μου, να μπορεί να την πάρει ο νόμος της χώρας, οι αρχές της χώρας στα χέρια τους, για να μπορέσω μετά να δείξω το γιατί και από ποιους κινδυνεύει αυτή η χώρα. Ωραία, κάνω ερώτηση. Ποιος σου ζήτησε να εμπλέξει μέσα το Μαξίμου και την κυρία Τζίβα? Ο Βαγγέλης Μαρινάκης, τα έχω ξαναπεί αυτά. Θα πρέπει να αποδείξει ότι δεν μίλησε με τον Μπράβο του εκείνη την ώρα που ήμασταν στο Χίλτον και ότι δεν ήταν αυτός που τα υπαγόρευε. Γιατί εγώ τον άκουγα και είπα, αν ήταν μίμος, θα μπορούσε ο ίδιος να βγει, να καταγγείλει τους συνεργάτες του, που ήταν εκεί και χρησιμοποίησαν έναν μίμο στο κινητό, και ότι δεν ήταν ο ίδιος, δεν ήταν η φωνή του, αυτός που μου ζήταγε σε έξαλλη κατάσταση συγκεκριμένα πράγματα. Τα οποία μόνο έτσι, δηλαδή αν γραφόντουσαν όλα αυτά, μόνο έτσι συμβιβαζόντουσαν στο να με αφήσουν εκείνη τη μέρα ήσυχο. Η πρώτη αρχική απέτηση ήταν να γίνει αυτό μέσα από το ξενοδοχείο, εκείνη την ώρα στο τραπέζι. Και αυτό να γινόταν είτε μέσω λάπτοπ ή ακόμα και μέσω κινητού μου. Γι' αυτό είπα πριν όμως ότι εγώ κράτησα και την ψυχραιμία μου και την αξιοπρέπειά μου και τους είπα αυτό θα γίνει, αλλά θα γίνει από ένα σημείο που δεν θα αισθάνομαι εκείνη την ώρα δίπλα μου όλους από πάνω μου. Αρχίσαν τις διαπραγματεύσεις και ο Πίκουλας που προσπαθούσε αυτό να συμβεί και να γίνει στα γραφεία της Αξίας, που πλέον λέγεται Αξία News. Και έτσι με πήραν από εκεί, πάντα υπό την απειλή τη λεκτική ότι πρόσεξε τι θα κάνεις, θα περπατάς σιγά, δεν θα πιάσεις το κινητό σου, δεν θα κάνεις τηλέφωνο, θα μπεις ωραία μέσα στο αυτοκίνητο του κυρίου Πίκουλα, θα σε συνοδεύουμε από πίσω, του δώσαν κατεύθυνση, δεν πηγαίνεις γρήγορα, θα σε στείλει σε άλλη ωρίδα,
Θα ακολουθούμε από πίσω. Όταν φτάσετε, θα περιμένετε να κατεβούμε κι εμείς. Πράγματι γίνανε έτσι τα πράγματα. Και κάτω από την αξία, πάλι με απειλήσαν και μου δώσαν τις τελευταίες οδηγίες ότι ανεβαίνεις πάνω, γιατί δεν θα κατέβεις ποτέ από εκεί. Και αν κατέβεις, θα σε αφήσουμε να πας λίγο πιο απόμερα και θα δεις τα πάθεις. Εκτός από λεκτική απειλή. Μετά βεβαίως, ο Πίκουλας μου έλεγε πάνω ότι κάνε τώρα αυτό που σου είπαν για να ξεμπερδεύουμε, γιατί ξέρεις ποιος είναι αυτός εκεί που σου μίλησε, ο δεύτερος, ο Σταυρουλάκης δηλαδή. Θα ανέβει πάνω, δεν καταλαβαίνει τίποτα και θα σε πυροβολήσει. Και να σου πω την αλήθεια, το υποτιμούσα εκείνη την ώρα. Καταλάβαινες τον κίνδυνο, αλλά δεν μπορούσες να πιστέψεις ότι τόσο πολύ κυριολεχτούν. Και γι' αυτό σου είπα και στη συνέντευξη στο ντοκουμέντο, στη δηλώση μου, ότι σοκαρίστηκα όταν μετά από καιρό πληροφορήθηκα ότι έχει κάνει φόνο και ότι τελικά ίσως είναι και αυτός ένας λόγος που έχει ένα συμβολισμό δίπλα του. Για να μπορεί να υπάρχει ένας Πίκουλας, ένας άλλος Πίκουλας που θα λέει σε κάποιον άλλον πάρει, πρόσεχε, ξέρεις ποιος είναι αυτός. Και αυτόν τον άνθρωπο τον βλέπεις συνέχεια δίπλα στο Μαρινάκι. Το δεύτερο που θέτω ως ζήτημα δεν είναι για να τον διαπομπεύσω. Αλλά υπάρχει πολύ σοβαρό ζήτημα. Είσαι δίπλα σε έναν εφοπλιστή, στον συγκεκριμένο εφοπλιστή, που επιλέγει να έχει γύρω στους 50 στο σύνολο, 25 σίγουρα τον έχει δει ο Τριανταφυλόπουλος, να προσέρχεται σε δικαστήρια φρουρούς. Άρα αισθάνεται ένα κίνδυνο και τον άνθρωπο που επιλέγει δίπλα του, εκτός τον Μπουρνάζο, είναι αυτός. Αυτοί είναι οι δύο βασικοί που συνεχώς τον συνόδευαν. Έχει σκοτώσει, άρα ξέρεις τι σημαίνει αυτό. Δεν έχει δικαίωμα να οπλοφορεί. Άρα, θα δούμε στην πορεία και πόσο καλά έχουν κάνει οι αρχές τη δουλειά τους. Και πόσο καλά θα κάνουν οι δικαστικές αρχές τη δουλειά τους. Σίγουρα δεν έχουν κάνει καλά, διότι δεν έκαναν μία έφοδο μετά να δουν αυτός ο άνθρωπος που συνεχίζει να τον συνοδεύει. Έχει καταγγελθεί, έχει κάνει φόνο. Δεν έχουμε πάει γρήγορα τις διαδικασίες, δεν έχει προφυλακιστεί όπως θα έπρεπε. Θα μου πεις, βγάζεις μόνο συμπέρασμα, όχι, να μου πούν οι νομικοί. Να μου πούν μεθαύριο εισαγγελείς. Όταν συμμετέχει σε κάτι τέτοιο, αν αυτό χρήζει προφυλάκηση ή όχι. Και δεν κάναν μία έφοδο να δουν εκείνη την ώρα οπλοφορεί παράνομα. Να θυμίσω τι έγινε στη Λαυριού. Τι πήγαν με δηλωμένα όπλα, είχαν πάει κάποιοι. Λοιπόν, αν πάλι είχε νόμιμη άδεια πληροφορίας και οπλοφορούσε, πώς την είχε βγάλει, ποιος την έβγαλε. Λείπαν τίποτα στοιχεία από το αρχείο του. Ποιος του έχει δώσει άδεια οπλοφορίας. Έχει γίνει αίτημα στο Σταυρουλάκι άδεια οπλοφορίας, έχει απορριφθεί. Τι έχει συμβεί. Αυτά σε ό,τι αφορά το συγκεκριμένο ζήτημα για σήμερα. Να ρωτήσω κάτι εγώ. Ο Σταυρουλάκης σχετίζεται δηλαδή και με την υπόθεση του ξυλοδαρμού του Τζίλου. Όπως το βγάλαμε και στο ντοκουμέντο του περασμένου του Σαββάτου που κυκλοφόρησε. Φέρεται να επικοινωνεί μαζί τους, έτσι. Να επικοινωνεί με έναν εκ των δύο δραστών, φερόμενων ως δραστών του ξυλοδαρμού, της επίθεσης. Ποια ήταν η αντίδρασή σου όταν έμαθες ότι ακόμα ένας άνθρωπος του Βαγγέλη Μαρινάκη μπλέκεται σε ακόμα μία υπόθεση? Επειδή έχω και εγώ τις ίδιες πληροφορίες και μάλιστα να κάνουμε και λίγο χιούμορ, έχει βελτιωθεί η κατάσταση. Πλέον δεν στέλνουν μπράβους, στέλνουν εξώδικα. Δηλαδή, οφείλω να ομολογήσω ότι ο Βαγγέλης Μαρινάκης κάνει βήματα προς την νομιμότητα. Βλέπω και στον δημόσιο λόγο του πλέον μιλάει για ελευθεροτυπία, για δημοκρατία, για ανθρώπινα δικαιώματα. Οπότε είμαστε σε καλό δρόμο. Αλλά αν πράγματι επιβεβαιωθούν αυτά που γνωρίζω και εγώ από πηγές. Όπως φαντάζομαι και το ντοκουμέντο, όπως φαντάζομαι και η Ζούγκλα. Δεν ξέρω, σε εσάς έχει έρθει ακόμα εξώδικο. Εμένα ο κύριος Συντιχάκης τώρα αυτή τη φορά. Μου είχε ξαναστείλει ο κύριος Σταυρουλάκης. Δηλαδή, λες κάποια στιγμή, ξέρεις, εκεί που σου χρωστούσαν, ορίστε, ο Σταυρουλάκης, για του Παναγιώτη του Φάκου.
που ως συνεργάτης με ο Παναγιώτης πήγε κοντά στην εξώδια ακολουθία του Σοκράτη Τζούνιορ, του Κόκαλη, για τους απαθανατήσει ότι έχουν προσέλθει, ότι αποχωρούν. Και αν δείτε και το ρεπορτάζ του Alpinews, ήταν ειδησιογραφικό και δεν είχε κανένα άλλο νόημα. Το ότι ήταν μαζί του ο Σταυρουλάκης, τι να κάνουμε εμείς, ας μην τον έπαιρνε. Και επιτέθηκε. Επιτέθηκε για να αποσπάσει το κινητό, δεν ξέρω, για να δείξει ότι τον απειλεί και ότι απειλούμαστε. Από ένα σημείο και μετά, λες, χρήζουν και ψυχανάλυσης. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, επιτέθηκε. Αυτός ο τραμπουκισμός, αυτή η επίθεση ήταν κάτι εκείνη την ώρα και προκλητικό και ενδεικτικό του πώς σκέφτονται. Ένας άλλος όμως της φουράς, σίγουρα εκείνη την ώρα δεν ενήργησε γιατί του το είπε ο Μαρινάκης, γιατί ήμουν παραπέρα και μπορούσα να δω το συμβάν. Ήταν αυτός με τη δικιά του αντίδραση εκνευρισμού. Και άλλος της φουράς τον τράβηξε τελευταία στιγμή και του λέει: τι κάνεις εδώ, πάμε να φύγουμε. Δεν αντιλαμβάνεσαι ότι υπάρχει πρόβλημα. Σαν να του λέει ότι κατηγορείσαι ήδη, δηλαδή, τι κάνεις. Και μπήκαν, επιβιβάστηκαν στο τζιπ και φύγανε. Αλλά εκεί σου έδειχνε ότι δεν υπάρχει μέτρο. Δεν ξέρω και μετά αν τον επίπληξε το αφεντικό του. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, εκεί έδειξε ότι δεν υπάρχει μέτρο. Έκανε λοιπόν αυτή την επίθεση. Εμείς καταγράψαμε και δημοσιογραφικά το γεγονός. Ο Παναγιώτης κατέθεσε και μήνυση στο αστυνομικό τμήμα Ακροπόλεως. Μάλιστα, ο διοικητής εκεί είχε δει από μακριά το συμβάν. Δεν μπορούσε να διακρίνει τι έγινε, αλλά κατάλαβε ότι επειδή ήταν ο υπεύθυνος της περιφρούρησης για τα αυξημένα μέτρα ασφαλείας που υπήρχαν, ότι έγινε αυτή η αναμπομπούλα εκεί. Το κατέθεσε. Ο Παναγιώτης δεν είπε ότι τελικά τον χειροδίκησε, μπορεί να δεν φάγει καμία ξόφαλτση, αλλά εν πάση περιπτώσει κατέγραψε μόνο το γεγονός. Και ότι αυτό μπορεί να συνεπάγεται. Εννοώ σε επίπεδο δικαιοσύνης. Εκείνος λοιπόν, αγνοώντας το ότι υπάρχει μια μήνυση, κάνει ένα εξώδικο σε μένα επειδή έγραψα και κατέγραψα το συμβάν. Και διαμαρτυρήθηκε γιατί τον αποκαλώ μπράβο. Του έχω απαντήσει καταλήλως. Ποιος είναι ο ορισμός του μπράβου. Και νομίζω ότι τουλάχιστον ως προς τις νόμιμες μεθόδους συνετίστηκε και κατάλαβε ότι δεν πρέπει να το συνεχίσει αυτό. Σε ό,τι αφορά το εξώδικο. Αλλά σε ό,τι αφορά τον κύριο Συντιχάκη, θα το απαντήσω κιόλας σήμερα. Εγώ καταγράφω το ότι υπάρχουν συνομιλίες από τηλέφωνα της Capital. Ο ίδιος είναι διευθυντής. Να κληθεί να πει ποιος μπορεί να μίλησε μέσα από την Capital. 1. 2. Η αστυνομία αυτό που λέει είναι ότι έχει διασταυρώσει ότι έχει μιλήσει αυτός. Αν είναι λάθος η πληροφορία, θα φανεί. Όμως σε κάθε περίπτωση, εδώ μιλάμε τώρα για ένα κατεβατό, επειδή εγώ απλώς τον αναφέρω ότι επικοινώνησε και τίποτα άλλο, πουθενά, αν καθοδήγησε, αν δεν καθοδήγησε, αν τους είπε, δεν τους είπε κάτι, μπαίνει σε κρίσεις και επικρίσεις. Δηλαδή, αναφέρεται ακόμα και στο πώς εγώ χαρακτηρίζω την επίθεση στο Τζίλο. Δηλαδή, κρίνει το αν ήταν τελικά εγκληματική ή όχι. Δεν καταλαβαίνω την ανάγκη. Δηλαδή, είναι απορία μου αν αυτό το εξώδικο ήθελε να απαντήσει σε άλλα δημοσιεύματά μου. Και όχι στον κύριο Συντιχάκη. Δηλαδή, μήπως μπερδεύτηκε ο δικηγόρος του κύριου Συντιχάκη και δεν μπορούσε να πατήσει σε κάποιο άλλο δημοσίευμά μου και χρησιμοποιούσε εκείνη την ώρα τον κύριο Συντιχάκη για να μου στείλει μηνύματα για άλλα δημοσιεύματά μου. Αλλά, όπως προείπα, είναι πράγματι μία νόμιμη, σωστή διαμαρτυρία. Την έκανε με ένα εξώδικο. Εγώ, σαν προσωπικότητα, δεν τον γνωρίζω. Έχει βεβαίως το τεκμήριο της αθωότητας ο κύριος Συντιχάκης και από μένα, γιατί οι μπράβοι που ήρθαν στο Χίλτον ζητούν από μένα να πω ότι έχουν το τεκμήριο της αθωότητας. Θα τρελαθούμε σε αυτή τη χώρα, έτσι. Ζητάει ποιος? Ο Μαρινάκης, που δεν έχει πάρει μία θέση δημόσια να πει καταδικάζονται ότι βρέθηκαν εκεί και κάνω εσωτερική ΕΔΕ και τους στέλνω σπίτι τους. Τα παλιόπαιδα που λειτουργήσαν έτσι. Να αποδείξει ότι δεν ήταν αυτό στο τηλέφωνο.
ότι εκεί δεν πήγανε τυχαία. Ότι δεν κάνανε μια βόλτα έτσι στο Χίλτον, πώς λέμε, μια βόλτα στο Ζάπιο. Αυτά θα κληθούν να τα αποδείξουν. Και δεν λέω τίποτα τυχαία. Αλλά έχουν πλάκα. Άρα λοιπόν, για να σου καταλήξω, μεταξύ του σοκ, όταν πληροφορούμε και είναι ακριβές, αν όντως δηλαδή είναι ακριβές και είναι αληθές, σαν πληροφορία είναι. Τώρα να δούμε σαν γεγονός αν είναι έτσι. Αν πράγματι είναι έτσι, λες IQ έχουνε. Πέρα από το σοκ. Λες IQ έχουνε. Δεν ξέρω τώρα αν τους προσβάλλω, αλλά αν αποδειχτεί ότι ήταν, δεν θα είναι και ένα ερώτημα της κοινής νόμης. Δηλαδή, τι βαθμό IQ μπορεί να έχει κάποιος και πόσο υπέρμετρη αλαζονία μπορεί να αισθάνεται, πόσο υπέρμετρη ασφάλεια μπορεί να αισθάνεται ότι δεν θα πληρώσει για τα δικήματά του. Και από ποιον αυτό εδράζει, από πού πηγάζει. Αυτά. Εγώ θα το πω λίγο ανάποδα. Ήθελα να το πω πριν αλλιώς, αλλά μιας και πιάσαμε το σταυρουλάκι σε αυτό το κομμάτι. Εντάξει, και δεν, ναι, δεν χρειάζεται να μείνουμε με την έννοια ότι δεν είναι. Εμένα δεν γίνεται μια αναφορά μου σε πρόσωπα και σε ονόματα για να τους διαπομπεύσω. Απλά θέλω να κάνω κάτι συγκεκριμένο πάνω σε αυτό. Θέλω να σου δώσω λίγο δύο ονόματα. Τον Πίκουλα με το Σταυρουλάκι. Είπες ότι σου είπε ο Πίκουλας όταν ήσουν στα γραφεία ότι ξέρεις ποιος είναι αυτός, τι μπορεί να κάνει, ότι θα ανέβει πάνω κτλ. Πώς πιστεύεις ότι ο Πίκουλας ήξερε τόσα πολλά για το Σταυρουλάκι? Ο Πίκουλας είναι ένα πρόσωπο το οποίο έχει πουλήσει το γάβρο στον νομίζω Γιάννη Κορτάκη, είναι στα ευρύτερα συμφέροντα του ομίλου Μαρινάκη. Κάθε φορά στο γήπεδο είναι με τον Βαγγέλη Μαρινάκη. Προφανώς συζητάνε και άλλα πράγματα. Ο ίδιος έλεγε, μπορεί να έλεγε ψέματα, αλλά εγώ έχω μάρτυρες που το έλεγε, ότι του δίνει λεφτά ο Μαρινάκης. Τι να μην ήξερε για το Σταυρουλάκι, για να το λέει εκείνη την ώρα. Εξάλλου, σου λέω το στήσε. Δεν ήξερε γιατί έρχονται οι άλλοι. Και ήταν κάτι το οποίο του το είπα και μετά τηλεφωνικά. Γιατί μου έλεγε δεν θα άφηνα να ξεφύγουν οι καταστάσεις. Και του λέω εσύ δεν ήσουν που μου έλεγες ότι άλλος θα ανέβει πάνω να με προβολείς. Πώς δεν σου είχαν ξεφύγει οι καταστάσεις. Εγώ δεν έτρεμα, εσύ έτρεμες. Είχε χάσει τον έλεγχο γιατί έβλεπε ότι εγώ δεν φοβάμαι, ότι απαντώ, ότι διαπραγματεύομαι και ανησυχούσε. Πίστευε ότι θα ήταν λίγο πιο εύκολο το πράγμα. Ότι θα τους διευκόλυνα λίγο περισσότερο. Ότι θα συνεννούσα λίγο πιο γρήγορα. Σαφώς ήξερε. Στο αυτοκίνητο ανταλλάξετε κάποιες κουβέντες με τον Φυσικά, έξαλλος ήμουν εγώ. Φυσικά. Προσπαθούσε να με κατευνάσει, προσπαθούσε να μου πει να μην μιλήσω στο κινητό. Αυτά που βλέπουμε σήμερα, ας πούμε, να υπάρχει μια αντιπαράθεση μεταξύ δύο παραγόντων, ενός πρώην Προέδρου του Ολυμπιακού και σήμερα ενός νυν, εγώ τα γνωρίζω από τότε, γιατί μέσα στα πρόσωπα που επιχειρούσαν να μου πούν αν κρύβονται πίσω από μένα, γιατί εγώ, ας πούμε, για παράδειγμα, δεν δελεάζομαι και αρνούμαι να μπω σε μια κουβέντα να με βοηθήσουν οικονομικά. Θεωρούσαν δηλαδή ότι θα μπορούσα να μπω σε μια κουβέντα να βοηθηθώ οικονομικά. Και σου λέει πώς αντιστέκεται. Εκεί λοιπόν αρχίζαν να βλέπουν και πρόσωπα επιχειρηματιών. Ένα πρόσωπο λοιπόν που μου ανέφερε ότι ο Μαρινάκης φαντάζεται ότι μπορεί να είναι πίσω από σένα ήταν ο Κόκαλης. Και του λέω τι είναι αυτά που λες τώρα. Ούτε Τσίπρας είναι, ούτε Καμένος είναι, ούτε μου είχε αναφέρει, επειδή ήξερε ότι έχω μια προσωπική σχέση, μια προσωπική φιλία με τον Καραμαλή, αν υπάρχει κάποια εμπλοκή Καραμαλή, του λέω τι είναι αυτά, πώς αραδιάζετε ονόματα και τι είναι αυτό που φοβάστε, δεν καταλαβαίνω. Είναι δικαστικές πηγές, είναι πληροφορίες που εγώ έχω από εκεί και κάνοντας και πολιτικό ρεπορτάζ, μου ερμήνευσαν κάποιοι
ότι ναι θα μπορούσε, και τα είχα γράψει αυτά, ότι ναι θα μπορούσε να είναι και ένα αντίβαρο στην εισβολή του Σαββίδη στο γήπεδο που είχε απειλήσει με όπλο, πήγε να τραβήξει όπλο. Θα μπορούσε να είναι ένα αντίβαρο τον Ουρουάν επικοινωνιακά, αν έβγαινε εκεί κοντά. Αλλά όχι ότι μου είπε κάποιος ναι επηρεάζουμε ή καθοδηγούμε ή ναι θα βγει αυτό ή εκείνο. Αυτό προερχόταν πριν από το συμβάν, τα έχω πει, τα καταγράφω και στο ρεπορτάζ μου, αυτό που κατέβασα, όχι μετά εκ των υστέρων, εκ των προτέρων. Έλεγε το ρεπορτάζ μου μέσα ότι την πληροφορία για το πόρισμα την είχα τουλάχιστον μία εβδομάδα, μπορεί και παραπάνω, από το συμβάν της Τούμπας. Εγώ είπα ότι κοίταξε να δεις, αφού είναι και χρονικά κοντά, πώς θα έρθει και πώς μπορεί να παίξει και ένα επικοινωνιακό παιχνίδι μετά οποιοδήποτε που πάει να εκμεταλλευτεί μια κατάσταση, έτσι. Δεν φταίει τώρα ο Τσίπρας αν έχει σχέσεις στενές ο Μαρινάκης με τον Μητσοτάκη, είναι αυτονόητο ότι θα εκμεταλλευτεί αυτό το γεγονός. Όπως και ο Μητσοτάκης, αν διαπιστώσει ότι ο Τσίπρας έχει κάποιες στενές σχέσεις με κάποιον, αν εκείνος ο κάποιος κάνει κάτι, θα το εκμεταλλευτεί και εκείνος επικοινωνιακά. Αυτά είναι αυτονόητα. Ας πούμε, εγώ είμαι πεπισμένος από τη δικογραφία για το τι έχει διαπράξει ο Γεωργιάδης. Λέμε ότι έχει το τεκμήριο της αθωότητας για το εφετείο. Αλλά τη δικογραφία τη βλέπουμε. Ποια ήταν η ανάγκη, ας πούμε, του ελληνικού κράτους να μην ζητήσει να έρθει η δικογραφία από το εξωτερικό? Ποια ήταν η ανάγκη να μην καλύψει τα έξοδα? Τις είχα γράψει. Θέλετε να βάλουμε εμείς τα έξοδα των μαρτύρων και να τους φέρετε να καταθέσουν? Των παιδιών που πέσαν θύματα. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει όμως, εκείνη την ώρα δεν είπε ο Τσίπρας κάνε Γεωργιάδη αυτό, ούτε είχε προβλέψει ο Τσίπρας ότι θα εκλεγόταν ο Μητσοτάκης πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας για να το εκμεταλλευτεί μετά και του είπε πιο πριν κάνε ό,τι κάνεις. Δηλαδή μην τρελαθούμε, αλλά είναι αυτονόητο ότι θα το εκμεταλλευτεί όταν ο άλλος δεν απογαλακτίζεται από κάποιον.